Αυτό είναι ένα γυροπλάνο. Μπορείτε να πείτε ότι είναι μία μεικτή έκδοση ενός αεροπλάνου με σταθερά φτερά και ενός ελικοπτέρου, αλλά είναι μία απλή και εύκολη υπτάμενη μηχανή που μπορεί να πετάξει με ασφάλεια σε χαμηλή ταχύτητα αέρα. Ας δούμε πώς λειτουργεί με τρισδιάστατη κινούμενη εικόνα. Ένα μικρό γυροπλάνο είναι κατασκευασμένο πάνω σε ένα πλαίσιο. Είναι η κύρια δομή που συγκρατεί τα πάντα. 3 μικροί τροχοί είναι τοποθετημένοι ως συστήματα προσγείωσης, ένας μπροστά και 2 στα πλάγια. Εδώ είναι μια διάταξη τροχών σαν τρίκυκλο. Ο μπροστινός τροχός μπορεί να μην είναι κατευθυνόμενος, αλλά ευθυγραμμίζεται εύκολα προς την κατεύθυνση της κίνησης λόγω της υψηλής θετικής γωνίας κάστερ. Μια καλή ρύθμιση ανάρτησης προσφέρει ομαλή εμπειρία προσγείωσης. Ένα γυροπλάνο κινείται κυρίως από την όθηση της έλικας. Ένας κινητήρας τύπου αυτοκινήτου ή αεροπορικός κινητήρας εμβολοφόρου τύπου μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την κίνηση της πίσω έλικας. Αυτός είναι ένας τετρακύλινδρος κινητήρας τύπου Boxer. Γενικά, οι κινητήρες τύπου Boxer έχουν καλές ιδιότητες αυτοεξισορρόπησης. Η έλικα περιστρέφεται και παράγει όθηση προς τα εμπρός, σπρώχνοντας το γυροπλάνο προς τα εμπρός με υψηλή ταχύτητα. Ένας κάθετος σταθεροποιητής με επιφάνεια πηδαλίου είναι εγκατεστημένος πίσω από την έλικα. Το πηδάλιο λειτουργεί με έλεγχο πεταλιών. Όταν το αριστερό πετάλι οθείται προς τα εμπρός, το πηδάλιο στρέφεται αριστερά. Τώρα, η παραγόμενη αεροδυναμική δύναμη κάνει το υπτάμενο γυροπλάνο να στρέφεται προς τα αριστερά. Αντίθετα, όταν το δεξί πεντάλ πιέζεται προς τα εμπρός, το πηδάλιο στρέφεται δεξιά, οπότε το γυροπλάνο στρέφεται προς τα δεξιά. Ένα γυροπλάνο χρησιμοποιεί πτερίγια κορυφής, σαν αυτά του ελικοπτέρου, για να παράγει ανυψωτική δύναμη για να πετάξει. Αλλά είναι απλό στον σχεδιασμό, και ενδιαφέρον είναι ότι κατά την πτήση δεν κινείται από τον κινητήρα. Ένας δίσκος ρότορα είναι τοποθετημένος στην κεφαλή του πύργου. Αυτός ο μεντεσέστα λάντευσης επιτρέπει στο σύνολο των πτερίγων να χτυπά και στις δύο πλευρές. Σε αντίθεση με τον μηχανισμό πια του ελικοπτέρου, εδώ, η κεφαλή του πύργου μπορεί να κλείνει προς τα εμπρός, προς τα πίσω, δεξιά και αριστερά για κυκλικό έλεγχο. Αν αυτό το κυκλικό χειριστήριο γύρει προς τα πίσω, αυτές οι δύο συνδεδεμένες ράβδοι τραβιούνται προς τα εμπρός με αυτή την ενέργεια, η οποία τραβάει αυτούς τους δύο σωλήνες ενεργοποιητών προς τα κάτω. Αυτή η ενέργεια κλείνει το κεφάλι του πύργου του ρότορα προς τα πίσω. Η κλίση του κυκλικού μοχλού προς τα δεξιά κάνει τον σωλήνα ενεργοποιητή στη δεξιά πλευρά να κατεβαίνει και τον σωλήνα στην αριστερή πλευρά να ανεβαίνει. Αυτή η κίνηση γέρνει το κεφάλι του πύργου του ρότορα προς τη δεξιά πλευρά. Αντίθετα, όταν το χειριστήριο γέρνει αριστερά, ο σωλήνας ενεργοποιητή της δεξιάς πλευράς ανεβαίνει και ο σωλήνας της αριστερής πλευράς κατεβαίνει. Αυτή η ενέργεια γέρνει το κεφάλι του πύργου προς την αριστερή πλευρά. Έτσι, ο έλεγχος όθησης του κινητήρα, το κυκλικό χειριστήριο και το πηδάλιο είναι τα κύρια συστήματα ελέγχου σε ένα γυροπλάνο. Η όθηση της έλικας σπρώχνει το γυροπλάνο προς τα εμπρός, αλλά οι επάνω πτέρυγες περιστρέφονται αυτόματα χρησιμοποιώντας τη σχετική ροή αέρα, όπως ένας ανεμόμυλος περιστρέφεται στον άνεμο, ή πιο συγκεκριμένα, η τεχνική της αυτόματης περιστροφής. Η ίδια τεχνική χρησιμοποιείται στο ελικόπτερο για ασφαλή προσγείωση μετά από βλάβη του κινητήρα. Γι' αυτό, η ροή του αέρα πρέπει να είναι από κάτω προς την πτέρυγα. Αυτό ονομάζεται άνεμος ανύψωσης. Με απλά λόγια, όταν μια πτέρυγα περιστρέφεται σε συγκεκριμένες στροφές ανά λεπτό, το σημείο Α της πτέρυγας καλύπτει μεγαλύτερη απόσταση από το σημείο Β. Έτσι, η γραμμική ταχύτητα του τμήματος Α του φτερού θα είναι μεγαλύτερη από το σημείο Β του φτερού. Έτσι, στο σημείο Β, η σχετική ταχύτητα του αέρα θα είναι μικρότερη σε σύγκριση με το σημείο Α. Η ανωδική ροή και η σχετική ροή αέρα λόγω περιστροφής αναπτύσσουν έναν προκύπτοντα σχετικό άνεμο. Κάνει μεγάλη γωνία προσβολής με τη χορδή του τμήματος του φτερού. Ως αποτέλεσμα, η κατεύθυνση της παραγόμενης ανυψωτικής δύναμης είναι κεκλειμένη προς τα εμπρός. Έτσι, το εμπρόστιο συστατικό της βοηθά το φτερό να περιστρέφεται πιο γρήγορα. Αυτό το τμήμα ονομάζεται περιοχή οδήγησης του φτερού. Στο σημείο Α, η σχετική ταχύτητα του αέρα λόγω περιστροφής είναι πολύ υψηλότερη. Με τον άνεμο ανύψωσης, η προκύπτουσα σχετική ροή αέρα αναπτύσσει μικρότερη γωνία προσβολής με τη χορδή του τμήματος του φτερού. Εδώ, η κατεύθυνση της παραγόμενης δύναμης άντωσης δεν είναι τόσο κεκλειμένη προς τα εμπρός.
αλλά η σημαντική ανωδική δύναμη ανύψωσης βοηθά το γυροπλάνο να αιωρείται στον αέρα. Γι' αυτό αυτή η περιοχή ονομάζεται η κινούμενη περιοχή του φτερού και επίσης κοντά στο κέντρο της λεπίδας υφίσταται αεροδυναμική απώλεια λόγω χαμηλής σχετικής ταχύτητας περιστροφής και υψηλής γωνίας προσβολής. Πρακτικά, η όθηση της έλικας που σπρώχνει το γυροπλάνο προς τα εμπρός και η κεφαλή του πύργου του ρότορα σε ελαφρώς και κλειμένη προς τα πίσω θέση επιτρέπει περισσότερο σχετικό άνεμο να ανεβαίνει προς τις πτέρυγες. Αυτό περιστρέφει τις πτέρυγες και η παραγόμενη ανυψωτική δύναμη το κάνει να πετάει. Ένα αεροπλάνο με σταθερά φτερά χρειάζεται να επιτύχει υψηλή ταχύτητα σε έναν διάδρομο ώστε τα φτερά να παράγουν αρκετή δύναμη ανύψωσης για να απογειωθεί, αλλά ένα γυροπλάνο χρειάζεται πραγματικά τα φτερά του να περιστρέφονται πιο γρήγορα για να απογειωθεί. Ένα γυροπλάνο μπορεί να παρακάμψει αυτή τη διαδικασία έξυπνα. Ένα σύστημα προπεριστροφής μπορεί να βοηθήσει στην αύξηση της αρχικής ταχύτητας του ρότορα και να μειώσει την απόσταση απογείωσης. Όταν το σύστημα προπεριστροφής ενεργοποιείται, αυτή η κίνηση Bendix σπρώχνει το γρανάζι με ελαφριά περιστροφή. Αυτό βοηθά να συνδεθεί καλά με αυτό το μεγαλύτερο γρανάζι δακτυλίου. Στην άλλη άκρη, η ισχύς αντλείται από τον κινητήρα και αποστέλλεται μέσω αυτού του ευέλικτου συστήματος μετάδοσης. Τώρα, ο πινιόν κινεί το γρανάζι δακτυλίου και βοηθά στην αύξηση των αρχικών στροφών του ρότορα. Μόλις οι στροφές του ρότορα φτάσουν σε ένα ορισμένο όριο, ο πιλότος αποσυνδέει το σύστημα προπεριστροφής, αυξάνει την όθηση της έλικας και εφαρμόζει περισσότερο πίσω κυκλικό για να πάρει περισσότερο άνεμο προς τα πάνω στις πτέρυγες. Αυτό βοηθά στην επίτευξη των λειτουργικών στροφών ανά λεπτό γρήγορα και το γυροπλάνο απογειώνεται. Η ρύθμιση του κυκλικού από εμπρός προς τα πίσω και η αύξηση της όσης της έλικας αυξάνει τη σχετική ροή αέρα και τον άνεμο ανύψωσης. Έτσι η δύναμη ανύψωσης αυξάνεται και το γυροπλάνο κερδίζει ύψος. Η εφαρμογή δεξιού κυκλικού κάνει το στροφέα να στρίψει δεξιά. Επίσης, όταν εφαρμόζεται αριστερό κυκλικό βοηθά να γίνει αριστερή στροφή. Η μείωση της εμπρόστιας ταχύτητας και του πίσω κυκλικού θα μειώσει τη δύναμη ανύψωσης. Έτσι, ένα γυροπλάνο μπορεί να εκτελέσει μια κανονική προσγείωση όπως ένα αεροπλάνο, ή κόβοντας τον γκάζι, μπορεί να πάει για προσγείωση με αυτόματη περιστροφή με υψηλή ανύψωση. Έτσι, ένα γυροπλάνο μπορεί να προσγειωθεί εύκολα σε τραχιές επιφάνειες ή σε μικρές περιοχές. Ένα απλό σύστημα φρένων του ρότορα μπορεί να αποτρέψει την ανεπιθύμητη περιστροφή της πτέρυγας. Αυτό βοηθά στην κίνηση μέσα από στενούς χώρους στο έδαφος. Η επιφάνεια του φτερού είναι μικρή, οπότε επηρεάζεται λιγότερο από πλευρικούς ανέμους και κακό καιρό. Κατά την πτήση, ο πάνω ρότορας δεν κινείται από τον κινητήρα, οπότε δεν υπάρχει αντίρροπη ροπή. Γι' αυτό ένα γυροκόπτερο ή γυροπλάνο δεν είναι εξοπλισμένο με ουραίο ρότορα όπως τα περισσότερα ελικόπτερα που χρησιμοποιούν για να αντισταθμίσουν τη ροπή. Ένα γυροπλάνο μπορεί να πετάξει με χαμηλότερη ταχύτητα, έτσι, προσφέρει εξαιρετική εναέρια θέα στον πιλότο και τον επιβάτη. Γι' αυτό τα γυροπλάνα είναι εύκολα στην εκμάθηση και χρησιμοποιούνται κυρίως για ψυχαγωγικές πτήσεις. Αυτή είναι μια απλή τρισδιάστατη αναπαράσταση του πώς λειτουργεί ένα γυροπλάνο.